Καλησπέρα και πάλι. Επιστρέψαμε. Είμαστε εδώ και θα πάμε τώρα στο χώρο του ΣΥΡΙΖΑ να δούμε τις τελευταίες εξελίξεις. Έχουμε και νέο συντονιστή στην Ομαρχιακή Επιτροπή Μεσσηνίας του κόμματος, τον κύριο Ηλία Κορομιλά, ο οποίος είναι μαζί μας. Καλησπέρα σας, κύριε Κορομιλά. Καλησπέρα, κυρία Αγγελοπούλου. Τι κάνετε? Μια χαρά. Εύχομαι καλή επιτυχία και καλή δύναμη. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Και σας χρειάζεται έτσι η δεύτερη ευχή, καλή δύναμη, γιατί το κόμμα σας έτσι διέρχεται από μια κρίση αυτή την περίοδο, μια διάσπαση, που σημαίνει ότι το βάρος είναι μεγάλο που αναλαμβάνετε. Ναι, κυρία Αγγελοπούλου, αυτή η περίοδος είναι μια πολύ δύσκολη περίοδος για το κόμμα μου. Προερχόμαστε από μια διάσπαση στην οποία δεν την περίμενε κανείς από εμάς. Εξακολουθούμε βέβαια να είμαστε εξωματική αντιπολίτευση και το βάρος που πέφτει στις πλάτες μας, όλων των συντρόφων μου, είναι πολύ μεγάλο τη δεδομένη χρονική στιγμή, γιατί κάποιοι από τους συντρόφους μας επέλεξαν να φύγουν ανέτεια για μας και μπορώ να σας το εξηγήσω αν θέλετε. Να σας εξηγήσω τους λόγους που να το εξηγήσετε, γιατί έχουν ακουστεί πάρα πολλά για διασπαστικό λόγο από την πλευρά του νέου σας Προέδρου, του κυρίου Κασσελάκη, και μια σειρά από άλλα ζητήματα. Και εσείς μας μιλάτε για μια αποχώρηση ανέτεια. Ναι. Καταρχήν, θεωρούμε ότι δεν υπάρχει κάποιο πολιτικό επίδικο. Όλα αυτά τα οποία μας λένε οι σύντροφοι μας που αποχώρησαν είναι δικές τους εφευρέσεις για να δικαιολογήσουν τη θέση τους. Αυτό θα σας το εξηγήσω με απλά λόγια. Όλες μας λένε ότι οι θέσεις μας έχουν μετατοπιστεί λόγω του Προέδρου μας, του Στέφανου του Κασσελάκη. Όμως αυτό είναι ψευδέστατο, διότι όπως ξέρετε πολύ καλά και δει στα αριστερά κόμματα, οι πολιτικές χαράζονται από τα συνέδρια. Συνέδριο δεν έχει γίνει στο κόμμα μας, θα γίνει σε 2 μήνες. Θα μπορούσαν εκεί να κάνουν όλες τις ενστάσεις που θα ήθελαν και να πούνε πια πού οδηγείται το κόμμα μας και να μπορέσουν να αποχωρήσουν με ψηλά το κεφάλι. Τώρα όμως δείχνουν ότι βιάστηκαν πάρα πολύ οι σύντροφοι μας αυτοί. Θέλησαν να φύγουν πριν ακόμα γίνει το συνέδριο, οπότε δεν υπάρχει θέμα, δεν είναι θέμα αλλαγής πορείας και πολιτικής. Και όλο αυτό είναι ένα αφήγημα το οποίο το κάνουν για να δικαιολογήσουν τη μία αποδοχή του αποτελέσματος στις καθόλου δημοκρατικές διαδικασίες που έγιναν για την εκλογή του Πρόεδρου. Πάντως, όλη αυτή η κατάσταση έχει διαμορφώσει νέα δεδομένα. Αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ έχει αποδυναμωθεί και μέσα στη Βουλή, έτσι, γιατί έχουν φύγει και βουλευτές του. Και η Μεσσηνία, από την άλλη, δεν εκπροσωπείται πλέον στη Βουλή από κάποιον βουλευτή. Ναι, αυτό που λέτε είναι το προφανές, ότι το κόμμα μας ως αξιωματική αντιπολίτευση έχει αποδυναμωθεί. Είναι ένα γεγονός αυτό, διότι έχουν φύγει κάποιοι βουλευτές και θέλησαν να πάρουν μαζί τις έδρες τους. Καταρχήν, εμείς θα θέλαμε να τους ζητήσουμε να επιστρέψουν τις έδρες, γιατί δεν είναι δικές τους, δεν είναι ιδιοκτησία τους. Είναι μάλιστα καταστατική τους υποχρέωση. Όλοι αυτοί έχουν υπογράψει για τις έδρες τους, άρα φέρει την υπογραφή τους η καταστατική τους υποχρέωση στο να επιστρέψουν τις έδρες τους, το πρώτο. Και το δεύτερο, έχουν πάρει τις ψήφους τις δικές μας των πολιτών όλων, για να σας το δώσω πιο απλά, που έχουν ψηφίσει ΣΥΡΙΖΑ. Και τι έχουν κάνει? Τις έχουν πάρει, έχουν πάει απέναντι, έχουν φτιάξει ένα κόμμα και κάνουν αντιπολίτευση στο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό είναι ένα πράγμα πρωτοφανές για την αριστερά. Θεωρούμε εμείς ότι είναι μια στάση μη ορθή, για να μην πούμε ότι είναι μια στάση χωρίς ήθος. Και δεν είναι καθόλου αριστερή όλη αυτή η στάση. Μια αριστερή στάση θα ήταν φεύγοντας να παραδώσουν την έδρα τους ή να παραμείνουν ανεξάρτητοι, όχι να δημιουργήσουν ένα καινούριο κόμμα το οποίο θα αντιπολιτεύεται, το κόμμα το οποίο τους ανέδειξε και τους έκανε μάλιστα και υπουργούς τους περισσότερους από αυτούς. Άρα εσείς ζητάτε την επιστροφή των εδρών, έτσι, στο ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, είναι το όρθο, το πολιτικά όρθο. Και αν γίνουν εκ νέου εκλογές, προφανώς να ζητήσουν την ψήφο του ελληνικού λαού με το νέο τους κόμμα. Αλλά τώρα δεν τους ανήκουν αυτές οι έδρες.
Τώρα, κύριε Κορομιλά, όσον αφορά στη Μεσσηνία, κάποια στελέχη αποχώρησαν, κάποια άλλα μπήκαν έτσι στο κόμμα. Πώς βλέπετε να εξελίσσεται όλη η κατάσταση, με δεδομένο και αυτό που σας είπα νωρίτερα, γιατί ένας βουλευτής όταν εκπροσωπεί έτσι, ένα νομό μπορεί να βάλει μπροστά και να προβάλλει και τα αιτήματα των πολιτών. Τώρα πώς θα γίνεται αυτό, πώς εσείς το έχετε έτσι βάλει στο πρόγραμμά σας? Κοιτάξτε να δείτε, κυρία Ηλιοπούλου, να ξέρετε ότι υπάρχει ένα κενό, αλλά αυτό το κενό, ειδικά στα αριστερά κόμματα, δεν είναι ανυπέρβλητο. Και αυτό γιατί εμείς έχουμε διάφορες δομές. Δηλαδή, υπάρχει μια νομαρχική επιτροπή, την οποία την έχω αναπληρώσει εγώ με όλα τα μέλη τα οποία έχουν φύγει, θέλω να σας ενημερώσω, στην οποία είμαι εγώ επικεφαλής και για όλα τα θέματα και τα επιμέρους θέματα θα μπορούν και τα μέλη της νομαρχικής, όπως και εγώ, να καλύψουμε αυτό το κενό. Αν θυμάστε καλά, στην προηγούμενη νομαρχική, εγώ ήμουν υπεύθυνος του αγροτικού τομέα. Ναι. Επομένως, για θέματα αγροτικής πολιτικής έκανα εγώ παρεμβάσεις. Με τον ίδιο τρόπο, κάποιοι σύντροφοι που βρίσκονται τώρα στο όργανο θα κάνουν παρεμβάσεις αντίστοιχα για τα θέματα της υγείας, της παιδείας κτλ. Όπως και για τις γενικές πολιτικές που θα κάνω εγώ. Οπότε το κενό αυτό θα καλυφθεί και δεν θα υπάρξει τόσο μεγάλο πρόβλημα στο θέμα της εκπροσώπησης. Βέβαια, το ορθό είναι να υπάρχει κάποιος βουλευτής, γιατί η φωνή μας θα γόταν πολύ πιο δυνατή και μέσα στο κοινοβούλιο, έτσι. Ναι. Αυτό είναι γεγονός, αυτό είναι σαφές. Όμως δεν θα τα αφήσουμε τα πράγματα στο έλεος του Θεού που λέει ο λαός. Αλλά έχουμε προνοήσει και επειδή υπάρχουν οι δομές αυτές, θέλω να σας ενημερώσω ότι στις αποχωρήσεις των μελών που έχουν γίνει έχει αντικατασταθεί το όργανο πλήρως και έχουμε 27 είδη μέλη που μπορούν να ασκήσουν πολιτική για το καλό του τόπου και το καλό του μεσηνιακού λαού. Βέβαια, μην ξεχνάμε ότι έχουμε μπροστά μας και ευρωεκλογές, που θεωρώ ότι και για τον ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα μεγάλο στοίχημα, όπως και για όλα τα κόμματα. Βεβαίως. Και εκεί, μάλιστα, θα πρέπει να προσπαθήσουμε εμείς ακόμα πιο πολύ ως ΣΥΡΙΖΑ, γιατί και εκεί υπάρχουν κενά στην Ευρωβουλή. Να τα καλύψουν, βέβαια, αυτά δεν είναι δικό μου θέμα, είναι θέμα περισσότερο του κόμματος κεντρικά, να καλύψουν αυτές τις θέσεις. Αλλά πιστέψτε, υπάρχουν τόσα άξια στελέχη στο ΣΥΡΙΖΑ που δεν φοβάμαι. Άλλωστε, το ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα κόμμα εν κινήσει. Έχει αποδείξει ότι οι διασπάσεις το θυμώνουν, το δυναμώνουν και του δίνουν μεγαλύτερη όθηση. Και θα ήθελα να σας θυμίσω τις μεγάλες διασπάσεις που είχαν γίνει με πολιτικά επιδικά, όπως της Δημάρ και της ΛΑΕ, του κ. Λαφαζάνη. Και μεθέπειτα με τον Βαρουφάκη και την Πλεύση Ελευθερίας, που είδατε ότι αυτά τα κόμματα είναι μιας χρήσης και δεν είχαν περαιτέρω πολιτική εξέλιξη. Ενώ ο ΣΥΡΙΖΑ παραμένει και θα παραμείνει στις καρδιές των ανθρώπων το ψηφίζουν. Πείτε μου, ναι. Πάντως, κύριε Κορομιλά, βλέπουμε ότι οι δημοσκοπήσεις ρίχνουν το ΣΥΡΙΖΑ. Βλέπουμε πτώση στα ποσοστά του μετά από αυτή την κρίση που περνάει. Καταρχήν, η δημοσκοπήση είναι όπως ξέρουμε όλοι, ένα πολύ καλό εργαλείο και μια εικόνα της στιγμής. Εμείς το βλέπουμε, το παρατηρούμε όλο αυτό το φαινόμενο. Δεν έχει αλλάξει άρνη το πολιτικό τοπίο, να ξέρετε, κύριε Ηλιοπούλου. Μετά από σχεδόν 3 μήνες εσωστρέφειας και εσωκομματικής αντιπολίτευσης, ένα οποιοδήποτε άλλο κόμμα, πιστέψτε με, θα βρισκόταν κάτω από το 10%. Ο ΣΥΡΙΖΑ όχι μόνο κατάφερε να συγκρατήσει ένα πολύ μεγάλο μέρος των ποσοστών που είχε πάρει στις τελευταίες εκλογές, αλλά θα δείτε ότι με νέα ορμή θα βγει έξω στην κοινωνία και θα αντιμετωπίσει όλα αυτά τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν και οι πολίτες και θα προσπαθήσει να τους δώσει λύσεις. Αν θέλετε να πάμε στα ουσιαστικά προβλήματα... Να έρθουμε τώρα και στα προβλήματα, γιατί πέρα όλων αυτών που έτσι ακούμε το τελευταίο διάστημα, εκείνο που καίει τους πολίτες είναι τα ζητήματα της ακρίβειας, τα ζητήματα της ανεργίας, τα ζητήματα της καθημερινότητας. Και ποια είναι η απάντηση του ΣΥΡΙΖΑ πάνω σε αυτά, γιατί είναι αυτά που καίνε όλους μας. Ναι, κυρία Ηλιοπούλου, εμείς στην προσπάθειά μας στο να βρισκόμαστε κοντά στους πολίτες και στα προβλήματά τους, έχουμε καταγράψει τα 4 πιο σημαντικά προβλήματα που αντιμετωπίζει η ελληνική κοινωνία. Όχι μόνο η τοπική, αλλά γενικότερα η ελληνική κοινωνία. Αυτά είναι η ανεξέλεγκτη ακρίβεια, το κενό στις θέσεις των καθηγητών στην παιδεία, η διάλυση της δημόσιας υγείας και η αποσάρθρωση του αγροτικού τομέα. Για παράδειγμα, στην ακρίβεια θα μπορούσε η κυβέρνηση να κάνει περισσότερους ελέγχους και να δίνει πολύ περισσότερα και μεγαλύτερα πρόστιμα σε εταιρείες που είναι παραβάτες. Θέλω να σας υπενθυμίσω ότι μέχρι στιγμής έχουμε 2 χρόνια ακρίβειας σχεδόν
και έχει επιβάλει μόνο 3 πρόστιμα η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ λίγα. Άρα δεν γίνεται ουσιαστικός έλεγχος. Αλλά το πιο σημαντικό, πέρα από τους ελέγχους, είναι να δώσουμε καλύτερους μισθούς και συντάξεις στους ανθρώπους, ώστε οι πολίτες να έχουν μια καλύτερη και μια μεγαλύτερη αγοραστική δύναμη για να μπορέσουν να τα απεξέλθουν. Με ΠΑΣ και με διάφορου είδους τέτοια επιδοματική πολιτική δεν λύνεται η κατάσταση. Ακόμα και προτάσεις για την οικονομία έχουμε. Τις είπε και σήμερα ο σύντροφος πρόεδρος, ο Στέφανος ο Κασελάκης. Θέλουμε πιο υγιής την αγορά εργασίας, με τους μισθούς να είναι μεγαλύτεροι, έτσι ώστε να αποφεύγεται και η φυγή των νέων προς το εξωτερικό. Και θέλουμε ένα σταθερό φορολογικό πλαίσιο για τις επιχειρήσεις, χωρίς αυτό να αλλάζει κάθε τρίμηνο, αλλά να αλλάζει τουλάχιστον μια φορά στα 5, στα 10 χρόνια, για να μπορούν και οι επιχειρήσεις να ξέρουν σε τι περιβάλλον δραστηριοποιούνται και να έρθουν και από το εξωτερικό, αλλά και εγχώριες εταιρείες να μπορέσουν να τα απεξέλθουν και χωρίς την προκαταβολή βέβαια του φόρου. Αύριο όμως ψηφίζεται το φορολογικό. Έτσι, κύριε Κορμιλά, ψηφίζεται το φορολογικό. Βλέπουμε τις αντιδράσεις των ελεύθερων επαγγελματιών. Είναι ένα σοβαρό ζήτημα, γιατί υπάρχει μια έκρηξη στην κοινωνία για αυτό το θέμα. Και πάντα η απάντηση, ο αντίλογος είναι σημαντικός στα ζητήματα που απασχολούν την κοινωνία. Καταρχήν, στο νομοσχέδιο το συγκεκριμένο, θα ήθελα να πω 2 λόγια. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας γενικότερα είχαμε πολύ πρόσφατα εκλογές. Πριν 3 μήνες, αν θυμάμαι καλά. Ή αν 4, δεν μπορώ να θυμηθώ ακριβώς πότε. Γιατί είναι και αυτοδιοικητικές μαζί και μπερδεύουν. Εν πάση περιπτώσει, πολύ πρόσφατα είχαμε βουλευτικές εκλογές. Και αυτό το θέμα για την φορολόγηση των ελεύθερων επαγγελματιών η Νέα Δημοκρατία δεν το έθεσε καν. Δηλαδή δεν είναι δίκαιο όλο αυτό που κάνει. Δεν ενημέρωσε ότι ερχόμενοι στην κυβέρνηση θα αλλάξει τη φορολογία για τους ελεύθερους επαγγελματίες. Επομένως, τους βρήκε προεκπλήξεως όλο αυτό το γεγονός και κάνει μια οριζόντια, πώς να το πούμε, φορολόγηση σε όλους, ενώ θα πρέπει να είναι, εμείς τι προτείνουμε, θα πρέπει να είναι σταδιακή ανάλογα με τα εισοδήματα που έχουν οι επιχειρήσεις. Δηλαδή, κάποιος που θα βγάλει ένα ποσό να φορολογείται με ένα μικρό συντελεστή. Ένα ποσό πολύ μεγαλύτερο με ένα μεγαλύτερο συντελεστή. Να γίνεται κλιμακωτά δηλαδή. Αυτή είναι η πρόταση δικιά μας. Δυστυχώς εμείς δεν είμαστε κυβέρνηση. Η κυβέρνηση της Δημοκρατίας θα κατευθύνει όλα αυτά. Μια μικρή παρένθεση θα θέλω να κάνω ως προς το φορολογικό. Πρόσφατα είχαμε και την ψήφιση του νόμου για τα κόκκινα δάνεια. Ναι. Στην οποία καταψηφίστηκε από το κόμμα πια, όπως το λένε, της Νέας Αριστεράς. Ενώ όμως καταψηφίστηκε στα άρθρα τα πολύ κρίσιμα το 7 και το 40, τα οποία τι λένε αυτά, κύριε Ηλιοπούλου? Λένε για το ακατάσχετο λογαριασμό των services και funds, το οποίο αρνείται η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας για τις επιχειρήσεις και τα νομικά πρόσωπα και τα φυσικά πρόσωπα, και για την ανανέωση των αδειών λειτουργίας, χωρίς δικαιολογητικά μάλιστα, των funds και των services. Σε αυτά τα 2 άρθρα η Νέα Αριστερά ψήφισε παρόν. Δηλαδή θεατής στις αντιλαϊκές πολιτικές της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό το ήθος και αυτό προβάλλει η Νέα Αριστερά, λοιπόν. Κάτω από το όνομα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Δεν υπάρχουν μόνο ταμπέλες που μας καθορίζουν, αλλά και οι πολιτικές που ασκούμε. Και αυτή τη στιγμή η αριστερά έδειξε ένα πρώτο δείγμα όχι καλό, για να ονομάζεται αριστερά. Μάλιστα. Και βλέπω τώρα ότι υπάρχει μια αντιπαράθεση, έτσι, ανάμεσα στο ΣΥΡΙΖΑ και στη Νέα Αριστερά. Είναι πραγματικότητα. Έτσι, και από ό,τι βλέπουμε και στην πορεία θα έχουμε το ίδιο σκηνικό. Και μία κουβέντα για την εξωτερική πολιτική, κύριε Κορμιλά, γιατί είναι στο προσκήνιο έτσι αυτό τον καιρό. Βεβαίως. Κυρία Ηλιοπούλου, οι σκηνές από την Παλαιστίνη μας έχουν κάνει όλους να αισθανόμαστε πάρα πολύ άσχημα, να αισθανόμαστε, είναι εικόνες ντροπής, είναι μια γενοκτονία του Παλαιστινιακού λαού. Εμείς ζητάμε την άμεση κατάπαυση του πυρός, αν είναι δυνατόν να υπάρξει ένα μικρό χρονικό διάστημα εκεχηρίας και μετά άμεσα να γίνει μια κατάπαυση πυρός, γιατί αυτό που γίνεται είναι πραγματικά ντροπή για την ανθρωπότητα. Επίσης, θα θέλαμε να πούμε ότι πρέπει να σταματήσει και η εισρωή επίκων από την πλευρά του Ισραήλ. Γιατί πάνε να δημιουργήσουν και αυτοί από την πλευρά τους κάποια δεδομένα στη διεθνή κοινότητα, και γι' αυτό το λόγο θα ήθελα
να καλέσουμε τη διεθνή κοινότητα και όλα τα κράτη γενικότερα κάτι να κάνουν να σταματήσει όλο αυτό που γίνεται. Και ένα τελευταίο, όσον αφορά τη δικιά μας την εξωτερική πολιτική, η πολιτική της Νέας Δημοκρατίας είναι σχεδόν ανύπαρκτη. Για παράδειγμα, έβλεπα σήμερα στις ειδήσεις τον Τούρκο Πρωθυπουργό, τον Ερντογάν, να συνομιλεί με Άγγλους και Γερμανούς για την παραλαβή των καινούριων Eurofighter, δηλαδή αεροσκαφών μαχητικών, τα οποία θα παίρνουν τη θέση των παλιών. Θα είναι δηλαδή τέταρτης γενιάς, όπως αυτά που έχουμε εμείς στα αντίστοιχα Ραφάλ. Εκεί εμείς δεν έχουμε κάνει ούτε μία παρέμβαση. Οι Άγγλοι και από ό,τι ξέρω, οι Άγγλοι και οι Γερμανοί είναι σύμμαχοί μας και στην Ευρώπη και στο ΝΑΤΟ. Θα μπορούσαμε λοιπόν κάλλιστα να τους μιλήσουμε και να κάνουμε μια παρέμβαση, ώστε να μην γίνει αυτή η παραλαβή από τον Τούρκο Πρωθυπουργό, για να μπορέσουν, γιατί έτσι θα αλλάξουν τις ισορροπίες, όπως καταλαβαίνετε, και στο Αιγαίο. Έτσι, και είναι κάτι πολύ σημαντικό. Κύριε Κορομιλά, κάτι τελευταίο, επειδή το τελευταίο διάστημα και ο ΣΥΡΙΖΑ έχει χάσει το βηματισμό του λόγω της κρίσης και της διάσπασης που προέκυψε. Υπάρχει σχεδιασμός για το επόμενο διάστημα και σε επίπεδο Μεσσηνίας, γιατί κάπου πρέπει να καλυφθεί και αυτό το κενό, να ακουστεί και ο λόγος του κόμματος προς τα έξω σε όλα αυτά τα ζητήματα που εμείς έτσι σε 5 λεπτά προσπαθήσαμε να θέσουμε. Κοιτάξτε, το κενό αυτό, το κοινοβουλευτικό κενό από ό,τι μου λέτε και από το καταλαβαίνουν όλοι, είναι πολύ δύσκολο να καλυφθεί αυτή τη στιγμή, εφόσον ο συγκεκριμένος βουλευτής μας επέλεξε να πάρει την έδρα του και να, πάει σε ένα άλλο, να δημιουργήσει ένα άλλο κόμμα, να γίνει μάλλον πρόεδρος ενός άλλου κόμματος. Και όλο αυτό δημιουργεί ένα τεράστιο κενό. Πέρα από το ότι δεν είναι σωστό και είναι πολιτικά ανήθικο, θεωρούμε ότι αυτό το κενό δεν καλύπτεται τόσο εύκολα κοινοβουλευτικά. Εμείς, με ό,τι δυνάμεις μπορούμε, υποσχόμαστε στον Μεσσηνιακό Ναό ότι θα καλύψουμε αυτό το κενό, ενημερώνοντας και τα τοπικά μέσα, αλλά ενημερώνοντας κυρίως και την κοινοβουλευτική μας ομάδα πάνω στην Αθήνα του ΣΥΡΙΖΑ, ούτως ώστε να έχουμε όσο να καλύτερη εκπροσώπηση των θεμάτων μας, των καυτών θεμάτων που υπάρχουν στη μεσηνιακή κοινωνία, για να μπορέσουν με τη σειρά τους αυτοί να επιληθούν στο Κοινοβούλιο και να λυθούν. Από ό,τι καταλαβαίνετε, αυτό, κυρία Ηλιοπούλου, είναι ότι μία κίνηση που μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος μπορεί να τρέψει πολλά δεδομένα. Εδώ δηλαδή στην Μεσσηνία παλέψαμε να βγάλουμε αυτή την έδρα με νύχια και με δόντια, με αντίξωες συνθήκες, με μεγάλη εξωστρέφεια. Τον προηγούμενο καιρό θυμάστε πολύ καλά στο ΣΥΡΙΖΑ. Και έρχεται κάποια στιγμή από μια επιλογή δική του ένας άνθρωπος για δικούς του λόγους, για τη φιλοδοξία του, να παρατήσει αυτό το χώρο και να αφήσει ένα κενό, όχι για ένα μήνα-δύο, για 4 χρόνια. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι, ξέρετε, εκλέγονται για 4 χρόνια. Επομένως, αυτό θα πρέπει να το ρωτήσει την επόμενη φορά στον κύριο Χαρίτση, για ποιο λόγο επέλεξε να αφήσει αυτό το τεράστιο κενό. Γιατί άλλο να μιλάς σαν βουλευτής αντιπολίτευσης, και άλλο να μιλάς δεν έχει την ίδια χρειά. Και άλλο να μιλάει σαν βουλευτής ενός κόμματος, το οποίο δεν έχει δημοσκοπικά ακόμα μετρηθεί. Αν θυμάμαι καλά, στο ντοκουμέντο υπάρχει μια μέτρηση που βρίσκεται κάτω του 3%. Επομένως, καταλαβαίνετε ότι και ο ίδιος έχει μειώσει τη δυναμική του. Νομίζω ότι το επόμενο διάστημα έτσι θα βγουν και οι δημοσκοπήσεις, γιατί τώρα στην ουσία δημιουργήθηκε το νέο κόμμα αυτό. Είναι αλήθεια ότι μπορούμε να πούμε πάρα πολλά, έτσι, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ βρίσκεται στο επίκεντρο. Θα μας δοθεί ευκαιρία μια άλλη φορά. Να σας ευχαριστήσω που είσαστε σήμερα μαζί μας. Να είστε καλά, κυρία Λουπούλου. Καλή συνέχεια. Να είστε